Πολίτες, η πατρίδα μας, αφού οι θεοί την έριξαν πρώτα σε δίνη φοβερή, τη στήσαν πάλι ολόρθιοι. Εγώ εσάς ξεχώρισα και έστειλα να καλέσω με κήρυκες, ξέροντας πάντα το σεβασμό σας του βασιλιά του Λάιου το θρόνο, κατόπιν και στου Ιδίπονα, που ανόρθωσε την πόλη. Και όταν εκείνος χάθηκε, τα δυο του τέκνα πάλι μείνετε πιστοί και αποσιωμένοι. Αφότου εκείνα χάθηκαν, απ' τις πληγές που αντάλλαξαν, μανώσει ο χέρι δυο τους, τα πάντα εγώ κατέχω πια. Σαν συγγενής, ήμουν στενός, εκείνο που χαθήκα. Να καταλάβεις δύσκολο το φρόνημα του ανθρώπου, τη σκέψη και την ψυχή, αν δεν τον δοκιμάσεις όταν στα χέρια του κρατά και νόμο και εξουσία. Για μένα, εκείνος που κρατά τη χώρα στο τιμόνι, άμα το δίκαιο και το ορθό δεν έχει βάλει στόχο, αλλά από φόβο σιωπά, αυτόν εγώ τον λέω και τώρα και πάντα και παντού, ανάξιον ηγέτη. Κι όποιος από την πατρίδα του πιο πάνω βάζει το φίλο του, αυτόν εγώ θα τον περιφρονώ. Και μάρτης μου ο Δίας, που όλα τα βλέπει από ψηλά, πως δεν θα σιωπούς αν έβλεπα καταστροφή παρά την πόλη να έρχεται αντί για σωτηρία. Κι ούτε ποτέ μου θα καναφύγω κάποιον εχθρό της χώρας μου. Τούτο μονάχα ξέρω. Πάνω στο καλοτάξιδο καράβι της πατρίδας είμαστε όλοι ασφαλείς. Εκεί να κάνεις φίλους. Με τέτοιους νόμους θέλω εγώ τη χώρα να προκόψει. Και τώρα συνεπείς αυτά διακήρυξα στην πόλη για τα παιδιά του Ιδίποδα. Να θάψουν το γενναίο Ιδεοκλή, που έπεσε πολεμώντας να σώσει την πατρίδα μας όσες τιμές του αρμόζουν. Τον αδερφό του, αντίθετα, αυτόν τον Πολυνίκη, που ήρθε από την εξορία του να κάψει απάκρης άκρη τη χώρα που τον γέννησε, τους οίκους των θεών της, δέμα να σχίσει αδερφικό και να μας κάνει βούλους. Γι' αυτόν λοιπόν διακήρυξα σε ολόκληρη την πόλη τάφο να μη στολίσουνε, ούτε να τον θρηνήσουν. Αλλά άφθαυτο το κουφάρι του να μένει πεταμένο, τροφή σε όρνια και σκυλιά. Απέσχυρο να το βλέπεις. Όμως αυτά για μένα λιγότερο μετράνε μπροστά στη σωτηρία μου. Έτσι είμαι εγώ φτιαγμένη. Εσύ, το κεφάλι σκύβει τη γης. Ομολογείς την πράξη σου ή μήπως την αρνιέσαι. Κι ομολογώ την πράξη μου και δεν την απαρνιέμαι. Μπορεί να φύγει γρήγορα από εδώ. Δεν έχει πια στην πλάτη σου καμιά κατηγορία. Πήγαινε όπου θέλεις. Έτσι, παιδιά. Τι ξέρες. Πως την πράξη αυτή την είχα απαγορεύσει. Το ξέρα. Πώς θα μπορούσα να αγνοώ κάτι γνωστό. Το ξέρες. Κι όμως τόλμησες να παραβείς τον νόμο. Ναι. Δεν ήταν ο Δίας που έδωσε την εντολή. Ούτε η δίκη που στον Άδη κατοικεί με τους θεούς θέσπισε για τους ανθρώπους νόμους σαν γι' αυτόν. Κι εγώ ούτε που σκέφτηκα ποτέ ότι οι προσταγές σου έχουν τέτοια δύναμη για να μπορείς να είσαι πάνω από τους ακλόνητους κι άγραφους τους νόμους. Δεν είναι νόμοι εφήμεροι. Υπάρχουν στον αιώνα και κανείς δεν ξέρει ποτέ πως θα φανερώθηκαν. Αυτούς εγώ δεν θέλησα να παραβώ τους νόμους. Πως το πεθάνω το ξέρα, τι τα κατανοούσα. Και χωρίς την διαταγή σου κάποτε θα πέθαινα. Αν φύγω πριν την ώρα μου, για μένα θα είναι κέρδος. Όποιος με στη δυστυχία σαν εμένα έζησε, άμα πεθάνει γρήγορα δεν βγαίνει κερδισμένος. Κι όταν ετούτη μοίρα μου έρθει να μ' ανταμώσει, άλλοι πως ήταν ο θάνατος. Αν όμως ανεχόμουν της μάνας μου ο νεκρός ο γιος, άταφος να απομείνει. Μόνο γι' αυτό θα μόναγα, για τ' άλλα δεν μοναώ. Μα τώρα εσύ, τις πράξεις μου,
μωρές τι θεωρείς. Μωρία μόνο σε μωρόν θα ρω ότι χρωστούσα. Είναι από τη φύση της τριλινίτια με το γονιό της. Μπρος τα φυτά δεν έμαθε ποτέ να κάνει. Μάθε! Ο Σουαλαζόνας κάποτε τσακίζεται. Με το σύνορο το καιρό καλύγιστο. Όταν της κρυμμένης της φωτιάς του το καιρό καμίνι. Πολλές φορές θα το κοιτεί. Ας πάει και να ραγίδει. Ξέρω πως καρινάρι αρκεί μικρό για να δαμάσει το πιο αρκίτα στο άλογο. Γι' αυτό λοιπόν, όποιος είναι τον άλλον δούλος, δεν πρέπει να εκφέρεται ποτέ του. Και στα φανερά να παραβαίνει νόμους αυτή και τώρα πάλι ύστερα από την πράξη της στην ίδια στάδια. Γι' αυτό της το κατόρθωμα τα σκέφτεται κλεβάζει. Ο άντρας πια δεν θα είμαι εγώ. Εκείνη ήταν ο άντρας. Ανατιμόρυτα μπορεί να αρνιέται εξουσίες. Σκότωσέ με! Με έπιασες, τι άλλο θέλεις? Εγώ δεν θέλω τίποτα. Αν σ' έχω όλα τα έχω. Και γιατί καθυστερείς? Καθόλου δεν μ' αρέσουν τα λόγια σου. Και ευτυχώς δεν θα μ' αρέσουν. Κι όμως, ποια μεγαλύτερη τιμή θα προσδοκούσα παρά τον αδερφό μου εγώ μετά από να τιμήσω. Κι όλοι εδώ θα ομολογούσαν πως αυτό θα θέλανε αν δεν κρατούσανε κλειστό το στόμα από φόβο. Μα ο τύραννος που χαίρεται όλες τις εξουσίες μπορεί για όλα να μιλά και όλα να τα κάνει. Έτσι βλέπεις τα πράγματα, μόνο εσύ στη θύμα. Κι αυτοί έτσι τα βλέπουνε. Μα είναι θυμωμένοι. Ροπίστε να σ' αντίθετη με όλα μας την γνώμη. Δεν είναι ντροπή να σέβεσαι σπλάχνο. Παρκλήνη μου. Σπίτι κάτω από το χώμα. Παντοτινή μου φυλακή. Έρχομαι στους νεκρούς μου. Που η Περσεφόνη εντάλεσε τόσους πολλούς κοντά της. Η τελευταία είμαι εγώ. Η πιο τυραννισμένη. Φτάνω πριν την ώρα μου. Μα με ζεσταίνει η ελπίδα πως αν θα φτάσω θα βρω εκεί την πατρική αγάπη. Μάνα μου, την αγάπη σου και τη δικιά σου αγάπη, αδέρφη λατρεμένο μου. Με τα δικά μου χέρια εγώ σας έλουσα νεκρούς. Στόλισα το κορμί σας και πάνω από τον τάφο σας πομβές έχω προσφέρει. Μα τώρα, Πολυνίκη μου, έτσι με ανταμείβουν που στόλισα και θάψα το νεκρικό κορμί σου. Κι όμως, οι φρόνιμοι θα πούν σωστά σε το κλείσει. Γιατί και μάνα ήμουνα και έκανα τα παιδιά μου και αν είχα σύζυγο νεκρό να λιώνει πεταμένος, ποτέ μου δεν θα σήκωνα το βάρος τέτοιας πράξης ενάντια στην απόφαση των πολιτών της χώρας. Ποιο νόμο επικαλέστηκα και λέω τέτοια λόγια? Μα αν πέθαινε ο άντρας μου θα έπαιρνα άλλον άντρα και αν το παιδί μου έκανα παιδί θα έκανα μάλλον. Όμως τώρα, τώρα που έχασα και μάνα και πατέρα, δεν πρόκειται ποτέ ξανά αδέρφη να αποκτήσω. Μ' αυτό το νόμο πάνω απ' όλα σε έβαλα εγώ. Αλλά δεν φέρνω πριμέ. Ο κρέοντας πιστεύει πως το τούτο είναι έγκλημα και από κοτσιά μεγάλη. Τώρα με σέρνει δέσμια στο χάρο να με δώσει. Αν είπαμε ατραγούδιστη χωρίς να έχω γνωρίσει σύντροφο στο κρεβάτι μου. Παιδιά, στην αγκαλιά μου οι φίλοι με εγκατέλειψαν. Και ζωντανή πηγαίνω κάτω από τη γη σιδίζουνη στη χώρα των νεκρών. Ποιο νόμο τάχα θεϊκό έχω παραβιάσει? Ποιο να καλέσω αρρωγό και ποιον συμπαραστάτη όταν για μια πράξη ευσεβή για ασέβεια με δικάσανε? Αν όλα αυτά τους θεούς ήταν σωστά και δίκαια, θα βλέπα και το λάθος μου μετά από τα θυμά μου. Μα αν άλλοι αμαρτήσανε, εύχομαι να μην πάθουν κακό χειρότερο από αυτό που έτσι άδικα μου κάνουν. Καλύτερη από τώρα. Έφυγε ο μάντης βασιλιά. Δυνάμος προφητεύει. Δεν
ξέρω να πει ψέματα ποτέ για αυτή την πόλη. Εγώ το ξέρω και ένιωσα να μου σαλεύει ο νους. Θα υποχωρήσω φοβερό. Θα αντισταθώ φοβάμαι μην με χτυπήσουν στην καρδιά οι συμφορές που θα έρθουν. Πρέπει να πράξει συνετά, παιδί του Μενικαία. Και τι να κάνω! Μίλα μου κι εγώ θα σ' ακούσω. Άντε στο σπήλο το βαθύ. Και ελεύθερη να αφήσει την κόρη. Και για τον νεκρό μετά να φτιάξει τάφο. Και λες να υποχωρήσω. Μη χάνεις χρόνο, βασιλιά. Οργές, ειρηνίες, προφταίνουν τους αστόχαστους, τον δρόμο συντομεύουν. Δύσκολα λίμωνο τη γνώμη μου να αλλάξω, μα στην ανάγκη πείθομαι. Πήγαινε αμέσως, μόνος σου. Μην τα αναθέτεις άλλους. Έτσι όπως είμαι φεύγω. Τράξτε δούλοι ευθύς, πάρ' τα ξύλες στα χέρια και τράξτε πίσω τον ομάδο τάφο. Στα λογικά μου γύρισα και έχω αλλάξει γνώμη. Ο ίδιος που την έδεσα, θα την ελευθερώσω.